έτσι. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Έχεις σκεφτεί ποτέ να κάνεις μια δικιά σου ποδοσφαιρική ακαδημία εδώ στην Κύπρο ή στη Γεωργία, δεν ξέρω που θες. Στέλλα, μπασμένη στα ποδοσφαιρικά, δεν όχι, είναι. Λέω ότι πριν πήγαμε να κάνουμε κάτι τέτοιο, αλλά ξέρεις, είδα το, δεν είναι θέμα ότι δεν είχαμε την υπομονή, δεν είχαμε και αυτά. Πραγματικά σου λέω ότι προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι πρωτόγνωρο για τα κυπριακά δεδομένα, με την έννοια ότι δίναμε την ευκαιρία στα μικρά παιδιά να κάνουν προπόνηση σε προπονητικά γήπεδα, κανονικά γήπεδα, όχι τα πλαστικά και αυτά τα που. Μικρά και αυτά. Ναι. Μικρά και αυτά, κανονικά. Και μιλάμε σε πολύ καλή ποιότητα που καμία άλλη κυπριακή ομάδα δεν έχει τέτοια ποιότητα. Αλλά ανταπόκριση δεν ήταν. Μεγάλη. Ικανοποιητική. Ικανοποιητική, τουλάχιστον για να ξεκινήσει. Και σύν και αυτά ότι όταν τα ήρθαν τα παιδιά, έβλεπα ότι. Δεν είναι αυτά που θέλω εγώ. Εγώ θέλω να είναι σοβαρό, να είναι επαγγελματικό, να μην είναι αυτό το πράγμα. Γιατί μια φάση έφερε μια μάνα το παιδί, ας πούμε, λέει ότι να κάνεις προπόνηση. Λέει ότι όχι, δεν θέλω, είμαι κουρασμένος. Σε εμάς που είχε έρθει, είχε πάει κάπου αλλού να κάνει κάτι προπόνηση. Πριν από αυτό είχε κάνει κάτι... Τα αγγλικά, μετά πήγε γαλλικά, μετά πήγε χορό, μετά πήγε μπαλέτο, μετά αθλητισμού, μετά ποδόσφαιρο. Πόσα ρε. Δεν μπορεί, δεν γίνεται αυτό. Γιατί όταν το είδα, δυστυχώς έτσι εδώ στην Κύπρο, νομίζουν ότι. Γιατί πολλές φορές ακούω ότι δεν δίνουν την ευκαιρία τους Κυπραίους, δεν κάνουν αυτά. Παιδιά, δεν μπορεί ένας Κυπραίος, επειδή είναι Κυπραίος, πρέπει να παίξει. Πρέπει να παίξει διότι είσαι καλύτερος παίχτης. Ειδικά τώρα που έχει το πρόβλημα, είναι αυτά που λέγαμε τώρα, καθόμασταν έξω τα παιδιά από αθλητικό. Τελειώνει σχολείο Μάιο και ξεκινάει μετά Σεπτέμβριο, 3 μήνες. Και αυτά τα παιδιά που τελειώνουν το σχολείο που παίζουν ποδόσφαιρο, και αυτοί σταματάνε 3 μήνες, πάνε διακοπές. Και κερδίζουν μετά 3 μήνες. Με ποιες διακοπές. Τώρα που έχεις την ευκαιρία εσύ να ασχοληθείς επαγγελματικά, που δεν έχεις το σχολείο που είναι το πρόβλημα, δηλαδή δεν διαβάζεις, ας πούμε, δεν πηγαίνεις κάθε μέρα. Αντί να κάνεις αυτές τις μέρες 2 φορές την προπόνηση και να βελτιώσεις το. Εδώ έρχονται μία ώρα προπόνηση για αυτούς που παίζουν κάθε εβδομάδα 3 φορές. Είναι αυτοί που παίζουν στην εξωτερικό, που παίζουν 3 φορές την εβδομάδα και κάνουν 1 φορά απλώς να συντηρούνται. Εδώ δεν έχουν πετύχει. Προσπάθησα 1 φορά, έπαιζα και ποδόσφαιρο και λέω ότι ξέρεις, γύρισα πίσω εδώ Κύπρο, παίζω στην Ανόρθωση. Έχω τόσους φίλους, τόσος κόσμος με αγαπάει, τόσο αυτό, λέω ότι να κάνουμε και κάτι δουλειά. Κάναμε δουλειά, να μην σου πω ότι ένα καφέ. Και φίλοι γνωστοί, φίλατροι εξαφανιστήκανε, μέχρι και κάτι συμπαίκτες. Έβλεπα δίπλα εκεί, δηλαδή καφέ καθόταν. Είχαμε και εμείς κάτι μαγαζί, καφέ, εστιατόριο και κάτι άλλο καφέ. Του λέω, αφού έρχεσαι σε μένα, δεν πληρώνεις τίποτα, τζάμπα πίνεις. Τουλάχιστον έλα εκεί, διότι ξέρεις, είναι και δημιουργεί το πρόβλημα ότι ένας συμπαίκτης, για να μην πάει εκεί, σημαίνει ότι είναι μαλωμένο. Δηλαδή, Κυπρέο δεν θέλει και τίποτα άλλο να κουτσομπολεύσει. Κατάλαβε. Λέει ότι να μην πάει εκεί σε αυτό, σίγουρα έχει κάτι πρόβλημα. Όχι, εγώ... Μαλώσανε, σκοτωθήκανε, αφού και σπάει, θα φταίει σίγουρα. δεν θέλω τίποτα, χάσαμε και τα λεφτά. Τουλάχιστον χάσαμε λίγα για να μάθουμε ότι δεν είναι η δουλειά μας αυτή.